Καθολικός και οι χριστιανοί και οι μουσουλμάνοι και τα άλλα δόγματα. We are now Holy Cross Catholic Church in Nicosia. الأساقفة الكاثوليك في أوروبا وأيضا κατορθώνουν να βρουν ένα modus vivendi, θα λέγαμε. Ortodox, queer και καθολικό. Η Εκκλησία δεν είναι κάτι άλλο και ο λαός κάτι άλλο. Η Εκκλησία είναι το σύνολο του λαού που αναγνωρίζει. Το άγαλμα αυτό της ελευθερίας